Πρώτα, πήγαινε στο διακομιστή όπου θέλεις να προσθέσεις το bot. Λάβε υπόψη ότι θα πρέπει είτε να είσαι ο ιδιοκτήτης του διακομιστή, είτε να έχεις τα κατάλληλα δικαιώματα για να προσθέσεις bots. Μόλις μπεις στον διακομιστή, κάνε κλικ στο όνομα του διακομιστή στην κορυφή και πήγαινε στις ρυθμίσεις διακομιστή. Στην αριστερή πλευρά, κύλησε προς τα κάτω μέχρι τον κατάλογο εφαρμογών. Εδώ μπορείς να περιηγηθείς σε μια μεγάλη ποικιλία από διαφορετικές εφαρμογές και bots για να προσθέσεις στον διακομιστή σου. Μπορείς να περιηγηθείς σε όλα τα bots, να εξερευνήσεις κατηγορίες ή να αναζητήσεις ένα συγκεκριμένο bot που θέλεις. Για αυτό το tutorial θα προσθέσω το Carl Bot. Κάνε κλικ στο bot και μετά επίλεξε προσθήκη στον διακομιστή. Θα εμφανιστεί ένα αναδυόμενο παράθυρο και θα χρειαστεί να ακολουθήσεις τις οδηγίες. Επίλεξε το διακομιστή στον οποίο θέλεις να το προσθέσεις, πάτησε συνέχεια, έλεγξε τα δικαιώματα που απαιτεί το bot και μετά κάνε κλικ στην εξουσιοδότηση. Ολοκλήρωσε οποιοδήποτε CAPTCHA εμφανιστεί και θα δεις ένα μήνυμα επιτυχίας. Κλείσε το αναδυόμενο παράθυρο και τώρα το bot έχει προσθεθεί στον διακομιστή σου. Κάθε bot είναι διαφορετικό, οπότε αυτά που μπορείς να κάνεις με αυτό διαφέρουν. Για παράδειγμα, με το CarlBot μπορείς να πληκτρολογήσεις θαυμαστικό help για να δεις μια πλήρη λίστα εντολών και λειτουργιών. Και αυτό ήταν. Έχεις προσθέσει με επιτυχία ένα bot στον Discord διακομιστή σου.